Θα είμαι σε άλλο πλαίσιο αυτό που θέλω να πω. Επειδή ούτως ή άλλως, κύριε Καραβαλιά και Χολέβα, γνωριζόμαστε πάρα πολύ καλά για τους αγώνες, για αυτά τα θέματα, πραγματικά εγώ δεν έπαθα καμία έκπληξη όταν είδα τις 50 σελίδες, ειλικρινά καμία, διότι ήδη πολύ καλά γνωρίζουμε εμείς που τα παρακολουθούμε στενά, ότι όλες οι εκπαιδευτικές μεταρρυθμίσεις στοχεύουν τα τελευταία 35 χρόνια ακριβώς σε μία μετάλλαξη, θα έλεγα, των κοινωνικών, ιστορικών και γλωσσικών δεδομένων. Θα βάλω μία άλλη λέξη. Θα βάλω τη λέξη του ελληνισμού. Εγώ, όχι βέβαια από την ιδιότητά μου, την επαγγελματική, αλλά ως μέλος της ελληνικής γλωσσικής κληρονομιάς, και κρατάει αυτή τη στιγμή στα χέρια του ο κύριος Χολέβας τα πρακτικά ενός συνεδρίου που έγιναν στην Κομοτηνή το 2015 με θέμα ελληνική γλώσσα και εθνική ενότητα, που πάνω στην Κομοτηνή, εκεί που πονάει η καρδιά του ελληνισμού, εκεί που έχει ξεχαστεί η Ελλάδα πραγματικά από όλους. Άρα λοιπόν εμένα αυτό το πράγμα δεν μου έκανε καμία διαφορά, διότι ήδη το 2016 στις αρχές του κάναμε ημερίδα και χτυπήσαμε το θέμα ότι υπάρχει γενική επίθεση κατά της ελληνικότητας, να το πάρουμε συλλήφθη παρακαλώ, στα εγχειρίδια της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Δεν μιλάμε μόνο για την ιστορία, εδώ μιλάμε για τη γλώσσα. Μιλάμε ότι το έγκλημα συντελείται με βήματα μικρά και σταθερά εδώ και 30 χρόνια. Δεν θα μιλάμε και θα λέμε δεν καταλάβαμε τη μεταρρύθμιση του 77, τη μεταρρύθμιση του 81, τη μεταρρύθμιση του 86. Έκανε ο υπουργός αυτό, έκανε η υπουργός εκείνη. Κανένας υπουργός δεν έχει το δικαίωμα και κανένα υπουργικό σχήμα τι να κάνει, να νομοθετεί εις βάρος της εθνικής ελληνικής μας συνείδησης. Δεν είναι κραυγές δεξιών ή ακροδεξιών. Είναι ακριβώς η πνοή ενός Έλληνα. Δεν το καταλαβαίνουμε. Ήμουν στην Αμερική πριν από 2 μήνες και μίλησα και με δικά μου έξοδα στη Νέα Υόρκη με θέμα ένα και μόνο. Η ελληνική γλώσσα στη διαχρονικότητά της. Δεν δέχομαι να μιλάμε για ορθοδοξίες όταν ο λόγος του Ευαγγελίου εγγράφτηκε στα ελληνικά. Δεν μπορεί να ξεχάνε τι είναι ο Κυρίλλος, τι είναι ο Μεθόδιος, τι είναι οι Ευαγγελιστές, τι είναι αυτό. Ούτε θρησκευόμενη είμαι, ούτε εθνικίστρια είμαι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, μην κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε. Όταν βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ορθογραφία, ότι δεν υπάρχουν οι απαλυφοί, ότι ζητάμε, κοιτάξτε τα κείμενα όπως γράφονται και το χ ακόμα, το χ, του ρήματος χάνω, γιατί χάσαμε την αξιοπρέπειά μας. Αυτό ακόμα γράφεται χωρίς να κατεβαίνουν τα 2 άκρα του από τη γραμμή κάτω. Διατηρεί και έχει κατά έναν διαβολικό τρόπο κρατήσει το λατινικό αλφάβητο. Και επειδή η δική μου ειδικότητα είναι και λατινίστρια στο Πανεπιστήμιο, ξέρω πολύ καλά πώς εμείς μιλάμε για τη Ρώμη. Εγώ τη Ρώμη τη χρησιμοποιώ ότι ήταν το όχημα το οποίο η Ελλάδα όπλησε, αν θέλετε, και μετέφερε τη διανόηση στη Δύση. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι δεν θέλουμε να το καταλάβουμε, ότι είναι ένα σχέδιο συγκεκριμένο, ότι είναι ένα πράγμα το οποίο δεν πολεμιέται με 1 και με 2 ημερίδες. Δεν πολεμιούνται αυτά τα πράγματα έτσι. Διότι όποιος νομοθετεί σημαίνει ότι και επιβάλλει. Όπως επιβάλλει ένα οικονομικό μέτρο, επιβάλλει και ένα εκπαιδευτικό μέτρο. Άρα, σημαίνει αυτό ότι δεν μιλάμε, αλλά πώς βρούμε τη σημασία. Δεν έχει σημασία. Το κάναμε αυτή την ημερίδα, εγώ το κάνει άλλες 5, 6, 7, 8, 9. Στο τέλος γινόμαστε και γραφικοί. Διότι εμένα υπουργός, πάμε συγκεκριμένα, κύριε Χολέβα, το 2015 υπουργός, όταν για αυτά τα πρακτικά ζήτησα τη συνδρομή 2 υπουργείων και κυρίως από αυτά που κατήχαν της Θράκης οι υπουργοί, μου μίλησε νεαρότατος
νόμιζε ότι επειδή είμαι γυναίκα ότι είμαι και βλαμμένη. Λοιπόν, μου μίλησε για ποιος θα έχετε ομιλητές. Λέω κάθε ομιλητής έχει την ασφάλεια και την υποχρέωση της υπογραφής του. Ό,τι γράψει θα το υπογράψει και θα υποστεί. Και αυτά που λέω εγώ θα υποστώ εγώ τις κυρώσεις και όχι ο κ. Καραπελιάς που κάνει την εκδήλωση. Ο καθένας μας είναι υπεύθυνος για αυτά που λέει ή ακόμα για μένα και για αυτά που δεν λέει. Τι μου είπε? Να προσέξετε, διότι κάποιοι άνθρωποι από αυτούς που έχετε στο πάνελ σας, που ετοιμάζεστε να βάλετε, έχουν, το θυμάστε που το είχαμε κάνει συζήτηση, κύριε Γολέβα, έχουν, μου είπε, υφυπουργός το 15 προς το τέλος, έχουν, μου είπε, ακατέργαστο πατριωτισμό. Σε αυτό το πάνελ ήμασταν άλλοι 6 άνθρωποι, τους οποίους έχουμε απεριόριστα παλιοί πολιτικοί κτλ. Και του λέω, εγώ δεν ήξερα τη λέξη ότι υπάρχει ακατέργαστος πατριωτισμός. Του λέω, Υπουργέ μου, τι να του πω, είτε και παιδί ήταν. Λέω, μάλλον δεν έχεις καταλάβει, τελείωσα, μάλλον δεν έχεις καταλάβει, λέω, ότι ο ακατέργαστος πατριωτισμός είναι ενδοτικός. Λοιπόν, αυτό το παραδίδω στην κρίση σας. Ευχαριστώ. Να πούμε ότι είναι η κυρία Αριστεία Τόλια, καθηγήτρια της Λατινικής Φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθήνων. Θα παρακαλώ.